που ενδιαφέρεται. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να δηλώνουν συμμετοχή στη στοά του βιβλίου. Στις Κάνες θα διαγωνιστεί η νέα ταινία του Hercules Film Fund με τίτλο Good Time. Εκεί θα κάνει και την παγκόσμια πρεμιέρα της στις 25 Μαΐου. Είναι η ταινία Good Time του Hercules Film Fund. Επιλέχθηκε από τα μέλη της Επιτροπής και θα είναι μία από τις 18 ταινίες που θα διεκδικήσουν το χρυσό φοίνικα στις Κάνες. Το Good Time είναι ένα δράμα της ανερχόμενης ομάδας Αμερικανών σκηνοθετών Joshua και Benjamin Safdie, με πρωταγωνιστές τον Robert Pattinson και την Jennifer Jason Leigh. Η ταινία Good Time γυρίστηκε στη Νέα Υόρκη. Αναμένεται να κυκλοφορήσει στους κινηματογράφους των ΗΠΑ από την A24 στα μέσα αυτής της χρονιάς. Παγκόσμια πρεμιέρα στις 25 Μαΐου στις Κάνες. Το Hercules Film Fund είναι ένα φαντ ειδικού σκοπού και διευθύνεται από τον Μπάρι Κασιδόκο Στολάτσι. Επικεντρώνεται στη χρηματοδότηση ανεξάρτητων κινηματογραφικών παραγωγών, κυρίως στις Ηνωμένες Πολιτείες και στην Ευρώπη. Τις εντυπωσιακές δημιουργίες υψηλής ναυτικής που έκλεψαν την παράσταση στην εβδομάδα μόδας